Γεια σας. Στο βίντεο αυτό θα δούμε μια δεύτερη μέθοδο για να αποδείξουμε το θεώρημα ότι το σύνολο των νιωστών ριζών της μονάδας με πράξη τον πολλαπλασιασμό σώματος αποτελεί μια κυκλική ομάδα. Δηλαδή, αν ονομάσουμε ω1, ω2, ων τις λύσεις της εξίσωσης χ στην ι μείον 1 ίσο με 0 σε μια επέκταση ε του σώματος F, τότε αυτοί οι αριθμοί ω1, ω2, ων συγκροτούν ένα σύνολο ουν και η δομή ουν με πράξη τον πολλαπλασιασμό του σώματος είναι μια κυκλική ομάδα. Για την απόδειξη αυτής της πρότασης, αυτού του θεωρήματος, θα χρησιμοποιήσουμε μια βοηθητική πρόταση η οποία ισχυρίζεται το εξής. Έστω πεπερασμένη ομάδα G με τάξη νη. Για κάθε διαιρέτη D του νη θεωρούμε το σύνολο ΑD που αποτελείται από εκείνα τα χ που ανήκουν στη G, έτσι ώστε το χ στην D να είναι ίσο με 1. Αν υποθέσουμε ότι ο πληθάριθμος όλων αυτών των συνόλων AD είναι μικρότερος ή ίσος του D, για κάθε διαιρέτη D του νη, τότε η ομάδα G είναι κυκλική. Για την απόδειξη αυτής της πρότασης, ξεκινούμε με την εξής παρατήρηση. Αφού η τάξη κάθε στοιχείου της ομάδος G είναι ένας διαιρέτης του νη, μπορούμε να κατανείμουμε όλα τα στοιχεία της G σε υποσύνολα G με δείκτη D, ανάλογα με την τάξη τους. Δηλαδή, το υποσύνολο GD περιέχει όλα τα στοιχεία της G με τάξη το D. Είναι φανερό τότε ότι η ομάδα G μπορεί να γραφεί σαν μια ένωση στοιχείων GD όταν το D διατρέχει όλους τους διαιρέτες του νη και προφανώς όλα τα GD είναι ξένα μεταξύ τους. Έχουμε δηλαδή δημιουργήσει με τον τρόπο αυτό μια διαμέρηση, όπως λέμε, του συνόλου G. Αν τώρα ένα GD είναι διάφορο του κενού, τότε θα υπάρχει κάποιο γάμα που ανήκει στο σύνολο GD. Θεωρούμε την ομάδα που παράγεται από το στοιχείο γ. Αυτή είναι μια κυκλική ομάδα που έχει τάξη D και προφανώς ισχύει η σχέση εγκλισμού ότι το σύνολο αυτό, η ομάδα αυτή η κυκλική που παράγεται από το γ, είναι υποσύνολο του συνόλου ΑD. Όμως ξέρουμε ότι ο πληθάριθμος του AD είναι μικρότερος ίσως του D. Άρα, για να μπορεί να υφίσταται η παραπάνω σχέση εγκλισμού, η μόνη δυνατότητα είναι ότι η κυκλική ομάδα που παράγεται από το στοιχείο γ ταυτίζεται με το σύνολο AD. Τώρα, κάθε χ που ανήκει στο GD ικανοποιεί τη σχέση χ στην D ίσον 1, άρα το χ θα ανήκει στο σύνολο AD, με άλλα λόγια θα ανήκει στην κυκλική ομάδα που παράγεται από το στοιχείο γ. Έτσι, το πλήθος των στοιχείων του GD θα είναι ίσο με το πλήθος των γεννητόρων της ομάδας αυτής. Δηλαδή, είναι ίσο με το πλήθος των στοιχείων της κυκλικής ομάδας που παράγεται από το γ, τα οποία έχουν τάξη D. Αυτό το πλήθος είναι γνωστό ότι ισούται με τον αριθμό φ του D, όπου φ είναι η συνάρτηση του Euler. Συνοψίζοντας, για κάθε διαιρέτη D του νη, είτε το GD θα είναι το κενό σύνολο, είτε το GD θα είναι διάφορο του κενού και ο πληθάριθμος του συνόλου GD θα είναι ίσος
με την τιμή φ του D. Ξέρουμε όμως ότι ισχύει η σχέση G ίσον ένωση των GD, καθώς το D διατρέχει τους διαιρέτες του αριθμού νη και όλα τα GD είναι ξένα μεταξύ τους. Άρα συμπεραίνουμε το εξής: αν πάρουμε πληθαρίθμους στη σχέση αυτήν εδώ, το νη που είναι ο πληθάριθμος της ομάδος G είναι ίσως με το άθροισμα των πληθαρίθμων των συνόλων GD όταν το D διατρέχει τους διαιρέτες του νη. Επομένως, αυτό το άθροισμα θα είναι μικρότερο ίσο από το άθροισμα των φ του D, δεδομένου ότι κάθε GD είναι μικρότερο. Κάθε GD είτε θα είναι 0, είτε θα έχει πληθάριθμο όσο του φ D, άρα θα είναι μικρότερο ίσο από το άθροισμα όλων των φ D. Βέβαια αυτό το άθροισμα από τη θεωρία αριθμών ξέρουμε ότι ισούται με τον αριθμό νη. Έτσι η τελευταία σχέση μας δείχνει ότι για να μπορεί να υφίσταται αυτή η σειρά θα πρέπει όλα τα GD να είναι διάφορα του κενού. Γιατί απλούστατα αν ένα GD είναι ίσο με το κενό, εδώ σε αυτό το σημείο η ανίσωση θα ήταν γνήσια και θα καταλήγαμε στο παράλογο ότι το νη είναι μικρότερο από τον εαυτό του. Έτσι λοιπόν πρέπει όλα τα GD να είναι διάφορα του κενού για κάθε διαιρέτη D του νη, ειδικότερα και το G θα είναι διάφορο του κενού. Άρα υπάρχει ένα στοιχείο της G που έχει τάξη νη και επομένως η ομάδα G θα είναι κυκλική ομάδα. Τώρα εύκολα μπορούμε να δούμε ότι η δομή U με πράξη του πολλαπλασιασμού είναι μια ομάδα. Πράγματι, αν ωμέγα J ωμέγα J ανήκουν στο U, τότε το γινόμενο ωμέγα J επί ωμέγα J και όλο εις την νη προφανώς είναι ίσο με τη μονάδα. Δηλαδή το U είναι κλειστό ως προς τον πολλαπλασιασμό των στοιχείων του. Το γινόμενο ωμέγα J επί ωμέγα J ανήκει στην ομάδα U. Επίσης αν ένα ωμέγα J ανήκει στο U, τότε το ωμέγα J στη μείον 1, αν το υψώσουμε στη νη, προφανώς και αυτό ισούται με τη μονάδα. Άρα και το αντίστροφο κάθε στοιχείου της U ανήκει επίσης στη U, άρα η δομή U με πράξη τον πολλαπλασιασμό του σώματος είναι μια ομάδα. Από τη θεωρία των σωμάτων τώρα είναι γνωστό ότι μια εξίσωση όπως χ στην D πλην 1 ίσο με 0 που έχει βαθμό D έχει το πολύ D λύσεις. Άρα η συνθήκη της βοηθητικής πρότασης ότι τα σύνολα της μορφής ΑD έχουν πληθάριθμο μικρότερο ίσο του D, στην περίπτωση αυτήν εδώ ικανοποιείται προφανώς. Ο πληθάριθμος των ΑD είναι μικρότερος ίσος του D για κάθε D που διαιρεί τον αριθμό νη. Συμπεραίνουμε με βάση τη βοηθητική μας πρόταση ότι όντως η ομάδα U με πράξη του πολλαπλασιασμού του σώματος είναι μια κυκλική ομάδα και έτσι ολοκληρώνεται η απόδειξή μας.